Πάντως φαίνεται ότι η καινούργια σεζόν η ποδοσφαιρική, άστινα αυτή, τη χάσαμε στην ουσία, τη χάσαμε τη σεζόν, η καινούργια θα είναι τελείως διαφορετική. Δεν θα έχουν καμία σχέση τα συμβόλαια, είτε τηλεοπτικά είτε συμβόλαια ποδοσφαιριστών. Είναι το προφανές πια. Δεν μου λες, κάτσε, ασχολείσαι και με ταλαιπωρούμαστε, ρε Κυριάκο. Όταν πηγαίνουμε στο γήπεδο, τα συμβόλαια βλέπουμε να παίζουν. Προφανώς. Άνθρωποι παίζουν. Προφανώς. Με τα συμβόλαια αυτά. Αν δεν πληρώνονται όμως, θα παίζουν το ίδιο. Ας αλλάξουν τα συμβόλαια ή να μην αλλάξουν. Είναι δυνατόν να ασχολούμαστε με τα συμβόλαια? Ναι, με συγχωρείτε, αλλά είναι μια παράμετρος πολύ σημαντική. Είτε πρόκειται για συμβόλαια παικτών, είτε για συμβόλαια τηλεοπτικά για τις ομάδες. Αλλά δεν παίζουν ποδόσφαιρο τα συμβόλαια. Εδώ υπάρχει μια παγκόσμια βιομηχανία, η μεγαλύτερη στον κόσμο, η οποία έχει εισπραξιμότητα πάνω από τα ναρκωτικά και τα όπλα. Είναι το στοίχημα, κύριε Ζουράνη. Η μεγαλύτερη. Το στοίχημα. Αν σταματήσουν οι ποδοσφαιρικοί αγώνες, σταματήσει και το στοίχημα. Θα βρουν βρε άλλο πράγμα και θα βάζουν στοιχήματα σε άλλο πράγμα. Θα βάζουν σκότες. Βάζουν ήδη. Βάζουν ήδη και σε άλλα αθλήματα. Πάντως το στοίχημα. Θα βάζουν στην κοκορομαχία ανάμεσα σε μένα και στον κόκορη. Να, που λέγεται και κόκορη. Λοιπόν, επειδή θέσαμε το ζήτημα του ποσοστού από το στοίχημα, ο Άρης Ασβεστάς ξέρει ότι είναι το επόμενο βήμα των ελληνικών ΠΑΕ. Ποσοστό από το στοίχημα, ήδη σήμερα στην τηλεδιάσκεψη της Λίγκας, υπόθηκε ευνοϊκές δανειοδοτήσεις της ΠΑΕ από την κυβέρνηση και μειωμένη φορολόγηση. Ναι, νέα φοροελάφρυνση. Από ό,τι φαίνεται θα το ζητήσουν αυτό από την κυβέρνηση. Έγινε κουβέντα και για δανειοδότηση με ευνοϊκούς όρους. Από την προηγούμενη τηλεδιάσκεψη στη Super League έβαλαν πάλι το θέμα. Καλά, 20 χρόνια το βάζουν βέβαια και ποτέ δεν προχώρησε. Αλλά τέλος πάντων πάντα αναδεικνύεται στην επικαιρότητα το ποσοστό το περίφημο από το στοίχημα. Αυτό είναι ίσως το πιο δύσκολο, γιατί πολλές ομάδες που πήγαν στα ευρωπαϊκά δικαστήρια να το πετύχουν, ανάμεσά τους η Chelsea του Αμπράμοβιτς, έφαγαν τα μούτρα τους. Έτσι, δεν τα κατάφεραν. Διότι το ποσοστό από το στοίχημα μπορεί να στο δώσει μια κυβέρνηση στο εσωτερικό της δίκαιο, γιατί έτσι το θέλει. Για να συνδράμει ενδεχομένως. Αλλά να θεσμοθετηθεί επειδή το δικαιούσε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν δέχονται τα δικαστήρια ότι όποιον παίζουν στο στοίχημα δικαιούται και ποσοστό από το στοίχημα. Με την ίδια λογική αν όταν ήταν, θα παίξουν. Αν ήταν έτσι θα είχαν πάρει, θα έπαιρναν όλοι. Όχι μόνο αυτό, τα κόμματα. Σε όλες τις χώρες. Τα κόμματα παίζουν στο στοίχημα, ποιος θα βγει πρώτος σε εκλογές. Θα πρέπει να παίρνουν ποσοστό από τις στοιχηματικές εταιρείες. Μιλάμε για τη μεγαλύτερη business που έχει γίνει ποτέ παγκοσμίως τα τελευταία 50 χρόνια. Δεν υπάρχει μεγάλη. Το πιο μεγάλο θέμα, βέβαια, που θα απασχολήσει τη Σουηδία. Όπου υπάρχει φτώχεια, με συγχωρείς, Άρη, όπου υπάρχει φτώχεια, ανθεί ο τζόγος. Αν έρχεται φτώχεια, θα ανθίσει ο τζόγος. Γι' αυτό, κύριε Θωμαίδη, βάζοντάς το σε οικονομική βάση, θα έλεγα ότι τα προβλεπόμενα έσοδα αυτή τη στιγμή είναι από τηλεοπτικά δικαιώματα και από διαφημίσεις. Από ό,τι φαίνεται, θα έχει αύξηση από αυτό το τομέα. Κατά συνέπεια, μήπως θα έπρεπε η ΕΠΟ και η Σούπερ Λίγκα να καθίσουν και να δουν αυτή την πιθανή αύξηση, αν μπορούν να δώσουν ένα μέρος στους ποδοσφαιριστές. Εγώ φοβάμαι ένα ότι είναι αυτό. Δεν είναι έτσι το πράγμα. Δεύτερο, το θέμα των δανειοδοτήσεων και των επιδοτήσεων, πιστεύω ότι πρέπει να ακολουθήσει η κυβέρνηση την ίδια οδό που έχει και για τις άλλες ανώνυμες εταιρείες. Γιατί δεν πάβει και η ΠΑΕ να είναι ανώνυμες εταιρείες. Όχι κάτι το ξεχωριστό και το διαφορετικό. Ναι, κύριε Κονσιώτη. Θα διαφωνήσω, γιατί την χάνει να έχω μια σημερινή μάλιστα γνώση το τι συμβαίνει σε μια άλλη ομοσπονδία, συγκεκριμένα στην Αυστραλία, με ενημέρωσαν ότι ήδη έχει ανακοινωθεί ότι το τηλεοπτικό της επόμενης αθλητικής σεζόν θα είναι κατά πολύ μειωμένο. Ήδη δηλαδή προβλέπεται μείωση και στα τηλεοπτικά συμβόλαια. Δηλαδή, στη χρηματοδότηση μέσω των ομοσπονδιών και της Λίγκα μέσω του τηλεοπτικού. Mm-hmm. Και φοβάμαι ότι θα εφαρμοστεί και στην Ελλάδα.